στον αιώνα, το έλεος αυτού, αλληλούια. Εξομολογήστε το Κυρίον, αλληλούια. Ότι στον αιώνα, το έλεος αυτού, αλληλούια. Laudați pe Domnul, că este bun Domnul, aleluia. Τηρούσαν τις εντολές του Χριστού. Σήμερα θέλουμε να αναπαυόμαστε. Ο πνευματικός έχει γίνει ένας άνθρωπος ο οποίος μας οικονομεί. Αν το μεγάλο μας πρόβλημα, την νηστεία της Σαρακοστής, των Χριστουγέννων και του Πάσχα, αν θα τρώγω ή θα πίνω γάλα, υπάρχουν μεγαλύτερα και ουσιαστικότερα προβλήματα. Αν δεν μπούμε στο Χριστό, στις εντολές του να τον αγαπήσουμε όπως θέλει, μην περιμένουμε τίποτα καλύτερο. Θα πουλήσουν και αυτά τα λίγα που έχουν μείνει. Εύχομαι, αγαπητοί μου αδελφοί, εμείς οι λίγοι να είμαστε οι λίγοι κλητοί, να είμαστε και εκλεκτοί, έτσι ώστε να καταξιωθούμε και της ουρανίου βασιλείας. Αμήν.